Ξεκίνησε η ομαδάρα, έρχεται κοντά μας, τι ωραίες στιγμές. Να καλέσουμε στη σκηνή τον κύριο Κούβελο, τον κύριο Συναδεινό και τη Γενική Διευθύντρια Εταιρικών Σχέσεων και Επικοινωνίας του Ομίλου ΔΕΗ για την απονομή. Η αρχαία Ελλάδα είχε 12 θεούς, η σύγχρονη έχει 11. Αυτό ήταν το σύνθημα, το τρομερά φιλόδοξο σύνθημα που ήταν γραμμένο στο πούλμα της Εθνικής, θυμάμαι. Συνόδευε την ομάδα στη μεγαλύτερη επιτυχία του ελληνικού ποδοσφαίρου και τη μεγαλύτερη έκπληξη του παγκόσμιου. Νάτι λοιπόν ανεβαίνουν μαζί μας στη σκηνή. Ζήσης Βρίζας! Όλε! Εδώ θέλει και όλε. Γιάννης Γκούμας. Θοδωρής Αγοράκης. Όλε! Γιώργος Καραγκούνης. Όλε! Πάμε με όλε, παιδιά. Κώστας Κατσουράνης. Όλε! Παντελής Καφές. Όλε! Μιχάλης Καψής. Όλε! Βασίλης Λάκης. Όλε! Άγγελος Βασινάς. Όλε! Αντώνης Νικοπολίδης. Όλε! Νίκος Ταπίζας. Όλε! Δημήτρης Παπαδόπουλος. Όλε! Γιούρκας Εϊδαρίδης. Όλε! Παναγιώτης Φίσας. Όλε! Κώστας Χαλκιάς. Όλε! Άγγελος Χαριστέας. Όλε! Και βέβαια θα χαιρετήσω όλους. Μερικοί από τα παιδιά εδώ είναι και πολύ καλοί φίλοι, όπως ο τύπος που έρχεται τελευταίος. Ένα θερμό χειροκρότημα για τους παιχταράδες μας. Μπράβο! Και βέβαια πρέπει να κάνουμε ειδική μία σε όλους αυτούς που δεν κατάφεραν να είναι σήμερα μαζί μας. Στέλιος Βενετίδης, Γιώργος Γεωργιάδης, Στέλιος Γιαννακόπουλος, Τραγιανός Δέλλας, Θεοφάνης Κατεριανάκης, Ντέμις Νικολαίδης και Βασίλης Τσιάρτας. Είναι όμως απόψε μαζί μας ο άνθρωπος που με μεθοδική δουλειά κέρδισε την εμπιστοσύνη των ποδοσφαιριστών του και οργάνωσε με πρωτοφανή τρόπο την ελληνική ομάδα. Ο αρχιτέκτονας του πιο τρελού ονείρου, του πειρατικού ονείρου που ζήσαμε το καλοκαίρι του 2004. Ο βασιλιάς Ότο Ρεκάκε! Όλε! Καλούμε στη σκηνή τον τίτανο τεράστιο, τον κύριο Ότο Ρεκάγγελ και τον κύριο Γιάννη το Παλίδη. Θα χορέψουν κιόλας. Δεν αλλάξατε καθόλου, παιδιά, ίδιοι είστε.